συμπράξουν με κόμμα του κ. Μπόμπολα. Δεν έχω κανένα λόγο. Αν θέλαμε να πάμε στον κ. Μπόμπολα, πηγαίναμε και νωρίτερα. Πώς έγινε. Αν σου την άκρη. Αυτόν που βλέπαμε από κάτω το νεαρό, τι έλεγε, το ποίημα του σε σκέτς ήταν του σχολείου. Τι ήταν αυτό που μας δείχνατε πριν. Μα είναι δυνατόν. Αυτό το βίντεο, δείχνατε ένα βίντεο εκεί από κάτω. Είναι δυνατόν να υπάρχει ένα κόμμα χωρίς να έχει πρόεδρο, αυτός εκεί ο νεαρός. Είναι ο κύριος Θοδωράκης αυτός. Τι είναι αυτός, αρχηγός κόμματος. Ναι, έτσι παρακολουθεί. Ωραία, σε παιδικό πάρτι θα είναι, ο κλόουν θα είναι. Είναι δυνατόν τώρα αυτό. Κύριε Νικολοπούλου, Έλα σας παρακαλώ πάρα πολύ. ας μην όμως... Όχι ίδιο σε μένα, κύριε Βέλη. Λάθος κάνετε. Ίδιο σύστημα διακυβέρνησης. Το ποτάμι δεν κυβέρνησε. Το ποτάμι τώρα είναι μαζί σας. Το ποτάμι δεν κυβέρνησε. Το ποτάμι είναι φιλομνημονιακό. Σε μερικά θέματα είναι πιο μνημονιακό το ποτάμι, δυστυχώς. Το ποτάμι δεν είναι ούτε μνημονιακό ούτε αντιμνημονιακό. Ακούσαμε από... Είναι ποτάμι, είναι άνω ποταμών. Κύριε Φελή, ακούσαμε από... και στην υπηρέτηση της συκοφαντίας και των ταβατζίδων.